Εντάξει, power. Πολύ. Πολύ. Να ανέβουμε πάνω θες. Να ανέβουμε πάνω εδώ και μετά. Για να πάρουμε και μια ανάσα. Θέλω να ανέβουμε πάνω μα είναι. Ναι. Εντάξει. Άμα ξέρω που θα πάω την πρώτη φορά δεν ήξερα ρε. Και πού να πάρω φορά. Και άμα έχει γκρεμό. Γιώργο, πάμε για Ρουμάνια ρε μαλάκα. Πάμε για Ρουμάνια λέω. Παπα ξέρεις εσύ. Έλα ζέψτε τα άλογα. Καλύτερα με το ράουλο από εκεί να πάει παρά κατευθείαν. Α, για να μην το ρίξει. Ετοιμάσου για μια... Ο Γιάννης ο πολεμιστής.